ανοίγοντας τα μάτια μου αντικρίζω συντρίμμια, φοβισμένα σκισμένα πρόσωπα και θλιμμένα γρίνια. Ρωτάω τι γίνεται, μου λένε μια από τα ίδια. Η Ελλάδα αργοπεθαίνει και τρέφεται στα σκουπίδια. Η νεολαία κοιμήθηκε, η αλήθεια νικήθηκε. Σε κάποιο τοίχο γράψαν, ακόμα και ο Θεός φοβήθηκε. Δεν τίθεται θέμα αλλαγής της νοοτροπίας, το αποδεικνύει η επανάληψη της ιστορίας. Εγώ τους λέω αρνούμε, δεν βασίζομαι στο θα δούμε. Είμαστε πολλοί και έχουμε δύναμη για να ακουστούμε. Δεν είσαι το αμάξι σου ρε, ούτε η δουλειά σου, ούτε το πορτοφόλι, ούτε τα χαμημένα λεφτά σου. Δεν είσαι η βιτρίνα σου, όχι, ούτε η ομορφιά σου. Είσαι αυτό που κουβαλάς στη φυλακισμένη καρδιά σου. Ελευθερώσου κάπως, βάσε τα δεσμά σου. Βγαίνοντας από το σπίτι πάρε μαζί την ανθρωπιά σου. Την αξιοπρέπειά σου, μη μετράς υλικά. Αφήστε τα παιδιά να είναι παιδιά ετών 17. Γυρνάνε σαν χαμένα κι αναζητάν την κλαμουριά. Συμβουλές σε περιοδικά, τέρμα σεξιστικά. Κοριτσάκια ανορεκτικά με τη μύτη ψηλά. Ψάχνουνε πλούσιο γαμιά να τους κερνάει τα ποτά. Βγαίνουν σαν ξέκολα έξω και το παίζουνε και σνό. Στο Facebook στείνονται, τους κάνουν like και λένε ευχαριστώ. Αυτά είναι τα νέα μας και αυτή η κοινωνία μας. Μηδέν παιδεία πρεσβεύουνε τα σχολεία μας. Πενευόμαστε για την πλούσια ιστορία μας. Μα στο παρόν λευκές σελίδες έχουν τα βιβλία μας. Ακούω μίχλη, τώρα τίποτα δεν βλέπω. Τώρα το πίτα μηδέν κι είναι θόλος ο καθρέφτης. Μαθαίνεις να σηκώνεσαι όταν μαθαίνεις να πέφτεις. Σήκω και σαν την ομίχλη τι περιμένει. Ακούω μίχλη, τώρα τίποτα δεν βλέπω. Τώρα το πίτα μηδέν κι είναι θόλος ο καθρέφτης. Μαθαίνεις να σηκώνεσαι όταν μαθαίνεις να πέφτεις. Σήκω και σαν την ομίχλη τι περιμένει. Μας σπουδάστε όλοι, πάρτε όλοι ένα χαρτί. Ποντάροντας σε μια καλύτερη ποιοτικά ζωή. Τώρα σου λέει μην κάνεις όνειρα, γιατί χρωστάς κι εσύ. Και ένας μπάσταρδος χοντρός σου λέει τα φάγαμε όλοι μαζί. Νέο Έλληνα, ξέρω πλέον σε ενοχλούν πολύ τα ζώα στη Βουλή που τα ψήφισες εσύ. Αν όχι εσύ, τότε οι γονείς σου, αν όχι αυτοί, τότε ποιοι. Θυμίζει σκύλο που τρώει την ουρά του στη τελική ευθεία. Ο μη